Σήμερα θέλω να μου γράψετε άλλες 10 ευγνωμοσύνες και άλλα 10 θέλω στη ζωή σας. Θέλω να ακούτε τις θετικές δηλώσεις της ευγνωμοσύνης. Εννοείται να κάνετε τον οραματισμό σας ιδανικά πρωί και βράδυ. Να βλέπετε τις ασκήσεις που σας έχω δώσει. Δείτε και τι σας βγαίνει από περιοριστικές πεποιθήσεις γύρω από τα χρήματα και κάνετε τον καθαρισμό που σας έχω δώσει με τον καθαρισμό για τις περιοριστικές πεποιθήσεις. Και συνεχίζουμε αύριο με νέα βήματα.